Με μεγάλη χαρά και υπερηφάνεια σας παρουσιάζω τις πρώτες αντικριστές χέστρες. Εντάξει, ο τύπος πολύ χλίδι όμως, έτσι. Τι δεν κατάλαβες? Πρόκειται για μια σύγχρονη μηχανή που παράγει αφρόγαλα. Μετά από μια δύσκολη μέρα στη δουλειά, ώρα για ένα καλό μπανάκι. Για όσους δεν καταλαβαίνετε, αυτό το πράγμα είναι μια αυτοσχέδια καρέκλα, πολυθρόνα, κανένας δεν ξέρει. Έπαθε ζημιά και κρέμασε η εξάτμιση του αυτοκινήτου ή του φορτηγού σου? Μην απελπίζεσαι, βάζεις μια απλή κρεμάστρα και όλα είναι εντάξει. Ο τύπος είναι πολύ προχωρημένος. Εμείς οι υπόλοιποι χαζοί πάμε και αγοράζουμε καφετιέρες. Εντάξει. Εσείς όλοι που προετοιμάζεστε για εξετάσεις, ιδού ένας πάρα πολύ καλός τρόπος να κάνετε σκονάκι. Αυτό είναι το hands-free νέας γενιάς. Όταν ο ήλιος καίει πάρα πολύ, ιδού ένας πολύ ωραίος τρόπος για να έχετε σκιά. Έλα τώρα, αλήθεια, είναι φοβερή η ιδέα του τύπου. Αυτός ο τύπος το έχει τερματίσει πραγματικά. Ωραίος ο τύπος, αλλά δεν ξέρω τι θα γίνει άμα το έρθει καναυτέρνισμα. Δηλαδή τι, να το πετάξει το ρολόι, αφού δουλεύει μια χαρά. Λοιπόν, εδώ έχει χαλάσει το κουδουνάκι όπως βλέπετε, αλλά μη σας ανησυχεί αυτό. Μπορείτε απλά με τα δύο χέρια να ενώσετε τις δύο άκρες των καλωδίων και το κουδούνι θα χτυπήσει κανονικά. Τώρα, στην περίπτωση που κάτι συμβεί, ρε παιδί μου, ξέρω εγώ, ή σας χτυπήσει κανένα ρεύμα, απλά καλείτε το 166. Όλοι ξέρουμε πόσο ακριβή ζημιά είναι να σου χαλάσει κάποιος τον προφυλακτήρα του αυτοκινήτου. Σε αυτή την περίπτωση όμως μπορείτε απλά να βάλετε μια σανίδα όπως έβαλε ο κύριος και να λύσετε το πρόβλημα ανέξοδα. Σας έσπασε το πιάτο σε δύο κομμάτια? Μην ανησυχείτε. Βάλτε ταινία κατά μήκος του σπασμένου πιάτου και μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε ξανά. Βέβαια σούπα δεν μπορείτε να φάτε, αλλά μακαρόνια με κιμά μια χαρά. Πόσες φορές δεν σας έχει τύχει να οδηγάτε μόνος σας τη νύχτα ή την ημέρα σε ένα δρόμο και πίσω να μην υπάρχουν αυτοκίνητα? Εσείς όμως κάθε φορά που φρενάρετε πατάτε και ανάβουν πίσω τα φώτα. Χαλάει και το λαμπάκι, τελειώνει και η μπαταρία. Οπότε βάζοντας μια απλή συσκευή, ένα απλό διακόπτη, μπορείτε να ανάβετε εσείς όποτε θέλετε τα φώτα του στόπ. Ξεκάθαρα. Σου έσπασε ο καθρέφτης ή στον έκλεψαν? Κανένα πρόβλημα. Κλέβεις απλά από τη μητέρα σου το καθρεφτάκι της ή από την αδερφή σου ή από τη γυναίκα σου και το βάζεις στο σημείο που εκλάπει ο καθρέφτης και το πρόβλημα λύνεται εύκολα. Είσαι ο κουτσομπόλης της γειτονιάς, αλλά ταυτόχρονα θες να είσαι και διακριτικός? Κανένα πρόβλημα. Βάζεις ένα ωραιότατο καθρεφτάκι έξω από το παράθυρο και έτσι μπορείς να κουτσομπολεύεις όλη τη γειτονιά χωρίς κανένας να σε παίρνει χαμπάρι. Θέλεις να νοικιάσεις μια λιμουζίνα για να κάνεις και εσύ το κομμάτι σου, βρε αδερφέ, αλλά δεν έχεις τόσα πολλά λεφτά? Κανένα πρόβλημα. Ο τύπος έχει φτιάξει μια οικονομική λιμουζίνα για πολύ χαμηλά βαλάντια. Θέλεις να αποκτήσεις ένα αυτοκίνητο αλλά δεν έχεις ακόμη τα λεφτά? Κανένα πρόβλημα. Προσάρμοσε πάνω στο ποδήλατό σου ένα τιμόνι αυτοκινήτου ώστε να έχεις την ψευδαίσθηση ότι οδηγάς αυτοκίνητο. Δεν έχεις τραπεζάκι για να ακουμπήσεις τον ανεμιστήρα σου να δροσιστείς και εσύ, βρε αδερφέ? Κανένα πρόβλημα. Απλά κρέμασέ τον στο τοίχο. Θέλεις να σιδερώσεις το πουκάμισο αλλά δεν έχεις ούτε ηλεκτρικό σίδερο ούτε σιδερόστρα? Κανένα πρόβλημα. Ζεσταίνεις ένα κατσαρολάκι με νερό, το αφήνεις να κάψει καλά και βάζεις το πουκάμισο στο πάτωμα και το σιδερώνεις με την ησυχία σου. Είσαι από αυτούς που όταν χτυπάει το ξυπνητήρι πατάνε το snooze και ξανακοιμούνται? Κανένα πρόβλημα. Προσάρμοσε μερικές πινέζες ανάποδα επάνω στο ξυπνητήρι σου
και είναι σίγουρο ότι θα ξυπνήσεις με την πρώτη.